θες να κάνεις την αρχή σου. Πάμε επεισόδιο. 27. Όντως είναι 27. 27. Δεν έχουμε κλακέτα, δεν έχουμε τίποτα. Είναι πάνω, θες να πας να τη φέρεις. Γάμισε το, βάλε τα χεράκια σου, κάνε τα δικά σου. Λοιπόν. Φίλε, αλήθεια. Γκόλτσκα. Μου είχε λείψει, αλλά απ' την άλλη το βαριέμαι κιόλας, αλήθεια σου λέω. Gold School Podcast, επεισόδιο 27. Μπράβο, Κάς. Είμαστε εδώ. Δεν το πιστεύω, ούτε εγώ ότι είμαστε εδώ πέρα. Σου λείψαμε. Όχι καθόλου. Αλλά επιτέλους, μετά από πόσα τηλέφωνα, πόσα μηνύματα είχα στείλει στο βίντεο, τον είχα πρίξει. Και του λέω, με βλέπει ο κόσμος έξω, με κυνηγάει, με έχουνε ιντσάρι, με λιθοβολούνε. Θέλουμε να ξεκινήσει Gold School. Ξεκινάει λοιπόν. Και είμαστε εδώ. είσαι τόσο, να το πω λίγο μουντός, λίγο κενός, λίγο μη διάθεση, σαν το πλατό είσαι ένα πράγμα. Δηλαδή, έτσι αυτό λίγο. Όχι, δεν εννοούσα αυτό. Εννοούσα, είναι λίγο άδειο, ρε φίλε, λείπουν τα πάντα, τηλεόραση που είναι σβησμένη, όλα αυτά. Απλά υπάρχει. Δεν φαίνεται καν. Τέλος πάντων, να ξεκινήσω πάλι. Αυτό το τέλος πάντων γαμάει. Πάρα πολύ ωραία όμως. Το δώρο θες να πεις κάτι μισό για να μην όχι. Δεν χαίρεσαι δηλαδή που ξεκινάμε. Πάρα πολύ, δεν φαίνεται. Πολύ... Έχω κουμπλάρι, δεν μπορώ να μιλήσω. Σου είχε λείψει. Έχει νιώσει πάρα λίγο πολύ. Άδωνα. Ναι. Κοίτα, όχι παιδιά, εγώ θα το πω. Μου έχει λείψει. Να είμαστε εδώ στο όχι, δεν μου λείψετε εσείς. Μου έλειψε όλο αυτό το πράγμα που ο κόσμος έβλεπε και μπορούσε επιτέλους να καταλάβει ποιος είμαι. Γιατί το αυτό κάνω για μένα, δεν το κάνω για εσάς. Okay. Δεν πειράζει, ο καθένας για τους λόγους του το κάνει, δεν έχει σημασία. Απλά μαζευόμαστε εδώ πέρα και γυρνάμε και λέμε την άποψή μας. Ωραία. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Να ξεκινήσουμε λίγο. Να πούμε λίγο κάποια πράγματα. Μας βλέπετε στο ίδιο ακριβώς ύφος, μοτίβο, με κάποιες μικροαλλαγές. Δεν έχουμε πραγματοποιήσει τις αλλαγές τις οποίες θα θέλαμε. Οπότε, προς το παρόν, μέχρι να γίνουν, θέλουμε να σας ζητήσουμε συγγνώμη για αυτό που αντικρίζεται, γιατί στο καλοκαίρι, το καλοκαίρι, επικοινωνήσαμε με πάρα πολλούς από εσάς. Είπαμε να δούμε κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να αλλάξουν. Ένα από αυτά ήταν και το πλατό. Δεν άλλαξε. Ο λόγος που δεν άλλαξε είναι ο εξής. Κάτι είχε αλλάξει βέβαια. Τι, η γερανίκη τα μικρόφωνα. Αυτό μόνο. Πολύ πρό είναι αυτό. Ναι, πολύ πρό. Πάλι όμως να ξέρετε ότι τότε το χτυπάει το τραπέζι, πάλι θα ακούγεται κανονικά. Δεν είναι ακριβώς αυτό το οποίο θα επιφέρει αυτή την αλλαγή. Η αλλαγή θα γίνει άμεσα, ελπίζω, δεν ξέρω. Κατασκευάζουμε τώρα ένα καινούριο πλατό και ένα καινούριο σκηνικό, να μπορούμε να είμαστε πιο άνετα. Απλά επειδή είναι κατασκευαστικό και θέλει πράγματα να μπουν. Ναι, ήταν μια σύμπτυξη και μια. Όχι, βασικά. Ήταν μια αντίθεση μεταξύ πόσο θα προλάβουμε να βγάλουμε επεισόδιο και πότε θα προλάβει να κατασκευαστεί αυτό. Οπότε αποφασίσαμε να είμαστε λίγο χήμα, όπως ήμασταν έτσι και λίγες άλλες φορές, μέχρι να πάμε στην πιο προ κατάσταση στην οποία επιθυμούμε να έρθουμε. Η οποία. Ελπίζουμε ότι θα γίνει μέσα στο. Σε αυτή τη σεζόν. Μην πεις τίποτα. Μην πεις πολλά. Μην ανοιχτείς. Okay. Τις ημερομηνίες, γενικά ούτε εμείς τα πάμε καλά. Ούτε κάνουμε σαν τους rappers, παιδί μου, που δίνουν ημερομηνία για CD, για το album. Και λένε, ξέρω εγώ, θα βγει το album μου τότε. Και δεν βγαίνει ποτέ. Εντάξει, ναι. Δεν έχει, ή βγαίνει μετά από πάρα, μετά από πάρα πολύ καιρό. Ναι. Όχι, να μην το κάνουμε. Μωρέ, ας διαφοροποιήσουμε κι εμείς λίγο τη θέση μας. Μπορεί να θέλουμε να είμαστε μέρος της κουλτούρας, αλλά μην το κάνουμε τόσο πολύ. Ας πάρουμε τα καλά. Οπότε, μέσα στη σεζόν, λοιπόν. Θα επέλθουν αλλαγές, θα αλλάξει όλο το σκηνικό. Μέχρι να δείτε το τελικό, υπομονή και εσείς και εμείς και ο ΚΑΣ. Στη μοντήλα εδώ πέρα. Και το κοινό που έχουμε εδώ. Ναι, και το κοινό, τον κόσμο που έχουμε εδώ. Και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να μπούμε στο Zoom. Σαν πρώτο επεισόδιο θα συζητήσουμε σίγουρα κάποιες αλλαγές τις οποίες θα κάνουμε. Ένα από αυτά είπαμε ότι είναι το πλατό. Ήταν από τα βασικά αιτήματα του κόσμου που επικοινώνησε μαζί μας. Και το δεύτερο ήταν η συχνότητα των εκπομπών. Ότι κάποτε ήταν κάθε Δευτέρα και μετά έγινε κάθε 5 Δευτέρες. Ναι. Ή κάθε 3. Δεν υπήρχε. Όποτε θέλουμε. Ναι, όποτε θέλουμε. Λόγια. Αυτό θα προσπαθήσουμε να το αλλάξουμε και αυτό. Δεν έχει να κάνει μόνο με εμάς, έχει να κάνει πολλά πράγματα με το στούντιο, με τους χρόνους, με τις δουλειές που τρέχει ο καθένας προσωπικά. Η αλήθεια είναι ότι όσο πλησιάζει το καλοκαίρι, λίγο ήμασταν στο τρέξιμο όλοι, γι' αυτό και έγινε λίγο αυτό το πράγμα. Και δεν προλαβαίναμε δηλαδή να είμαστε. Κάτω καλοκαίρι. Όλοι τις ίδιες ώρες.
Όσο έμπαινε το καλοκαίρι. Όσο έμπαινε, επειδή ήμασταν συνεπείς. Οπότε σήμερα. Νομίζω πως τώρα θα το φτιάξουμε. Θα το φτιάξουμε. Θα προσπαθήσουμε τέλος πάντων. Οπότε, σήμερα θα μιλήσουμε για αυτές τις αλλαγές. Λίγο προς το τέλος και θα ξεκινήσουμε όπως είχαμε ξεκινήσει και την περσινή σεζόν. Mm-hmm. Καταρχάς έχουμε μετρήσει 26 επεισόδια. Okay. Τελειώσαμε με ένα πολύ, πολύ στημένο. και το κοινό μας. Τελειώσαμε με ένα πολύ καλό επεισόδιο, θεωρώ. Δύο πολύ καλά. Ένα ήταν ο Tiny Jackal, μετά ήταν ο Μίδε και μετά ήταν το Gold School Questions του Θεοδώρας. Οπότε τρία βασικά. Σαν podcast ήταν δύο. Και να δούμε τι έχει γίνει από τότε. Να συζητήσουμε λίγο για αυτά. Δεν θα μπορέσουμε να αναφερθούμε στο οτιδήποτε έχει βγει. Πάρτε σαν κεντρικό άξονα ότι θα ασχοληθούμε από σήμερα και μετά με ό,τι βγαίνει. Και ό,τι ακούσετε σήμερα είναι πολύ απλά οι επιλογές του καθενός από εμάς να συζητήσει, να φέρει στο τραπέζι κάτι που του έκανε εντύπωση. Σωστά. Ναι. Να μιλήσουμε επίσης μέσα στο καλοκαίρι για τις συμμετοχές μας σε διάφορα φεστιβάλ, γιατί πρώτη φορά συμμετείχαμε ενεργά και πετυχημένα. Δεν ξέρω. Εσείς θα μας πείτε. Σε δύο φεστιβάλ, συναυλίες ίσως που πήγαμε, καλλιτέχνες που είδαμε και όλα αυτά. Οπότε, ποιος θα ξεκινήσει? Λοιπόν. Νάτι, Νάτι, κυρίες. Όχι, εντάξει, πάσα θα δώσω. Ladies first. Θέλω να. Με τι θα ξεκινήσουμε, ένα-ένα. Τι θέλεις να αναφέρουμε πρώτα? Να μιλήσουμε για δουλειές ή να μιλήσουμε για φεστιβάλ και που συμμετείχαμε? Ας μιλήσουμε για φεστιβάλ. Οκ. Okay. Θα τα πάρουμε με τη σειρά την οποία πραγματοποιηθήκανε. Εγώ πρώτη μέρα πήγα στο Off the Hook, πολύ απλά για να το δω. Δεύτερη μέρα συμμετείχαμε ενεργά και θέλουμε να ευχαριστήσουμε και την Κοσμοτέ με το WhatsApp και το WhatsApp Experience, όπου ζήσαμε μια εμπειρία εκεί με τέσσερις από εσάς. Συγκεκριμένα να ευχαριστήσουμε τη Λιδία, τον Γιώργο, τον Αρίστο και τον Πιέρο, όπου κάναμε ένα βιντεάκι με την Θοδώρα, όπου ρωτήσαμε κάποια πράγματα για το hip hop και τους καλλιτέχνες που συμμετείχαν στο φεστιβάλ και μετά πήραμε τα παιδιά και πέρασαμε πήγαμε τέλεια. Μια βόλτα. Ναι, χοντρικά πέρασαμε τέλεια. Τους πήγαμε backstage. Το χοντρικά πέρασαμε τέλεια, τι εννοείς? Δεν πέρασες? Όχι, πέρασα τέλεια. Εννοώ ότι ήταν, αυτό το, η σύνοψη ήταν ότι πέρασαμε τέλεια. Ναι. Τον Γκάζι τον πήραμε μαζί. Ναι. Γιατί δεν ήταν καλό παιδί. Τι να πω. Τι να πω. Δεν θες να ανοίξεις. Τι να πω. Δεν σου άρεσε. Για εκείνη τη μέρα. Όχι, βέβαια, εντάξει, εμένα μου άρεσε εκείνη τη μέρα που ήρθα. Αυτό που κάνετε εσείς δεν μου άρεσε. Αυτό που κάνετε εσείς δεν το είδα εκεί, γιατί δεν ήμουν από νωρίς. Αλλά αργά που ήρθα, μου άρεσε πάρα πολύ. Μου έκανε εντύπωση η Lady Lesure, γιατί για αυτήν ήρθα, όχι για εσάς. Αλλά ναι, όχι. Πολύ καλή δουλειά κάνετε όμως, το είδα και σας λέω και ξανά, σας το είπα και πριν, σας λέω και πάλι. Συγχαρητήρια. Όχι επειδή είστε συνεργάτες μου, αλλά ήσασταν όντως πολύ καλοί. Ευχαριστούμε, Κάση. Ήτανε, εγώ να πω για το Off the Hook, επειδή δεν ήμουν ούτε την πρώτη μέρα και ούτε τη δεύτερη μέρα από νωρίς και αυτά, πρόλαβα μόνο τη Lady Lesure και πέρα. Και τον Lex, ναι, και μετά. Και okay. Μέχρι εκεί. Και μετά έπρεπε να φύγω και δούλευα το βράδυ. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία η εμπειρία αυτή, γιατί είχε έρθει και πέρσι σε ένα άλλο φεστιβάλ η Lady Lesure και δεν είχα την ευκαιρία να τη δω. Αλλά φέτος που την είδα μπορώ να πω ότι είναι πολύ καλή. Okay. Έχει skills, είναι πάρα πολύ καλή rapper. Και πολύ ωραίο show. Και παρόλο που. Πολύ ωραίο show. Πολύ ωραίο show, γιατί. Και χαμός γινότανε. Δεν περίμενα ότι ο κόσμος θα είχε τόσο πολύ ανταπόκριση. Ναι, είχε πολύ αλληλεπίδραση με τον κόσμο πάρα πολύ. Εγώ είδα πάρα πολύ κόσμο και από το εξωτερικό, δηλαδή τουρίστες που ήρθαν στο φεστιβάλ για τη Lady Lesure. Ναι. Και για μια καλλιτέχνη, δηλαδή από Ηνωμένο Βασίλειο, από Λονδίνο συγκεκριμένα. Πάρα πολύ τρελή ανταπόκριση. Δηλαδή ο κόσμος την ακολουθούσε ό,τι και να έλεγε. Πολύ καλή, πολύ καλή. Οκ. Λέξ, πώς σου φάνηκε? Δεν είχα πάει σε κανένα live. Τον είδες πρώτη φορά? Πρώτη φορά, ναι. Okay. Σε live και ένιωσα ότι ήμουν καταρχάς σε γήπεδο. Με όλα τα καπνογόνα που είχαν ανοίξει τώρα εκείνο. Ήταν της Πιτάνας, δηλαδή, πραγματικά ήταν πολύ ωραία, πολύ ωραία. Okay. Δεν το περίμενα ότι θα γίνει τόσο πολύ χαμός. Μου τα έλεγες εσύ, βέβαια. Καλά, είχε γίνει και η συναυλία στην οποία δεν πήγαμε, νομίζω, στο θέατρο Πέτρας, η οποία είχε πάρα πολύ κόσμο. Ναι, εντάξει, το ήταν αναμενόμενο. Όχι, πολύ ωραίο. Θοδώρα. Τι να πρωτοπώ.
Βασικά, νομίζω εγώ σας πάμαρα και μετά, όπως έλεγα πόσο τέλεια ήταν. Και... όντως, όντως. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Η φωτογράφα δεν ένιωσε καν ότι, ξέρεις, ήταν, ότι πήγα σε κάπου... σαν, πολύ, το διασκέδασε πάρα πολύ. Ναι, πέρασε τέλεια. Ναι. Ήταν πολύ όμορφα. Εγώ αυτό που θέλω να πω και μου έκανε εντύπωση, δεν ξέρω αν το είχαμε συζητήσει, ήταν και μου άρεσε και είναι αξιοσημείωτο, δεν θα κάτσω να κάνω... Το έχω και έμπρακτα σε, υπό τη μορφή βίντεο. Είναι ότι όταν τελείωσε η συναυλία, την επόμενη μέρα τα παιδιά που συμμετείχαν μαζί μας μου στείλανε ένα βίντεο. Και μου είπαν ότι χάρη στο παιχνίδι το οποίο κάναμε, εμείς γίναμε φίλοι. Και κάνουν παρέα μεταξύ τους. Κάποιοι ήταν. Ναι, δύο άτομα ήταν ήδη παρέα, νομίζω. Ναι. Αλλά μετά ήταν όλοι μαζί παρέα, ρε φίλε, και τα λέγανε. Ωραίο. Ξέρεις, δηλαδή έδειξε λίγο αυτή την ενωτικότητα που connecting έχει. Connecting people, δηλαδή. Το... Gold school, connecting people, δηλαδή. Ναι, είναι καμπάνια από κάτι άλλο αυτό. Οπότε ναι, κόφτω. Θα έπρεπε να το πεις. Δεν μας νοιάζει. Τέλος πάντων, ήταν πολύ ωραίο, ρε φίλε. Γιατί εντάξει, βλέπεις κάποιον άνθρωπο ο οποίος έχει κάποια χαρακτηριστικά λόγω αυτής της μουσικής, γιατί δεν είναι απλά μια μουσική για μένα. Είναι, ξέρεις, ένας τρόπος σκέψης. Ένα lifestyle. Ναι, ένα lifestyle και όλα πράγματα. Αυτά. Και τα παιδιά, μετά το γύρισμα και το παιχνίδι που κάναμε μαζί, παραμείνανε φίλοι. Ήταν πολύ σεβαστό αυτό. Τώρα, σαν διοργάνωση, θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ καλή. Mm-hmm. Μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που το βάλανε με τα δύο stages. Έγινε παράλληλα και το DMC, στο οποίο κέρδισε ένας φίλος μας, ο DJ Mode. Να του δώσουμε συγχαρητήρια. Και προχθές, αν δεν κάνω λάθος, τώρα θα δούμε το επεισόδιο αυτό, φυσιολογικά θα βγει τη Δευτέρα, βγήκε τέταρτος στον κόσμο. Συγχαρητήρια. Και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, είναι η μεγαλύτερη θέση που έχει πάρει ποτέ Έλληνας DJ παγκόσμια στο DMC. Μπράβο. Represent, Ναι. Μπράβο. Συγχαρητήρια και πάλι. Να το πούμε και από εδώ, γιατί είναι αξιοσημείωτο να βλέπουμε κάτι, ξέρεις, ένας DJ να τα καταφέρνει και έξω. Γενικά έχουμε αξιολόγους DJs, θεωρώ. Έχουμε δηλαδή κάνει και άλλες φορές και με τον Boy και με το Sparky T. Οπότε πάει καλά. Απλά θέλω να τον αφήσω γιατί έτσι μου ήρθε. Sorry κιόλας, μάγκες. Και μιας και είπαμε για τα φεστιβάλ, να πάμε στη δεύτερη ενεργή συμμετοχή μας, όπου ήταν το Dreamland. Στο οποίο το περιμέναμε πόσο καιρό. Εγώ το περίμενα στην αρχή. Εντάξει, εμείς ήταν να συμμετάσχουμε από την αρχή του, ήμασταν σε συζητήσεις. Μετά κούμποσε και έδεσε και το ζητανί. Και. Εκεί ήταν η πρώτη φορά που ενεργά και όχι με τη μορφή βίντεο, ανεβήκαμε πάνω στη σκηνή. Να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που μας έδειξε την αγάπη του και την ώρα που ήμασταν πάνω, αλλά και όταν κατεβήκαμε μετά και με μηνύματα. Εκεί, για όσους δεν το είδατε, κάναμε μια ιστορική αναδρομή μικρή στο hip-hop. Στο hip-hop, ναι. Στην Ελλάδα. Αλλά μπορεί να ήταν μικρή, αλλά ήταν on point ακριβώς. Ήταν δηλαδή... όσο χρειαζόταν, γιατί έπαιξαν πολλά πράγματα ρόλο. Το video wall που δεν είχαμε. Ναι. Καλά. Αυτό το projector τον είχα βάλει στο μάτι με το πανί έτσι του. Αυτό το ήταν, υπήρχαν αρκετά τεχνικά θέματα, αλλά εντάξει. Ρε φίλε, κοίτα, τη δουλειά μας την κάναμε τουλάχιστον εμείς. Η οργάνωση για μένα έκανε ό,τι μπορούσε, γιατί βάλε και το ζητανί μέσα που κατάφερε και στην ουσία πήρε αυτό το event. Κοίτα, εγώ ένιωσα ότι ήταν μια συναυλία ζητανή, αρχικά. Εντάξει, είχε και όλο το Dreamland. Ναι. Ναι. Okay. Αρχικά έτσι το ένιωσα, γιατί έβλεπα τον κόσμο κάτω, μόνο με μπλουζάκια ζητανή. Εντάξει, ήταν κάτι που το περίμενε πολύ ο κόσμος. Σίγουρα, ναι. Ναι, θέλω να πω, επειδή μου, ότι λόγω που έγινε και αυτό την προηγούμενη μέρα και όλα αυτά, δηλαδή έγινε λίγο ένα τόσο λίγο, δεν ήταν τόσο έτσι όπως το περίμενα, τέλος πάντων. Okay, εντάξει, υπήρχαν πρόβλημα. Κοίτα, σίγουρα ότι, παιδιά, είναι πολύ δύσκολο να πάρεις ένα τέτοιο κόνσεπτ και να το στήσεις. Ναι, εννοείται. Να λέμε λίγο αντικειμενικά. Έχεις το βάρος το ότι έχεις ένα ιστορικό συγκρότημα το οποίο επανενώνεται, υπήρξαν τεχνικά προβλήματα, υπήρξαν διάφορα θεματάκια. Εγώ από τη μεριά μου και από αυτό που κάναμε εμείς, εντάξει, οι άνθρωποι δεν φταίγανε για το πανί. Είχε αέρα, ήταν. Κυρίως διαφορετικό ο λόγος που δεν υπήρχε. Εγώ ήμουν ικανοποιημένος από την όλη συνεργασία μας. Ναι, και εγώ. Και από το ζητανί και το οτιδήποτε. Και ξέρω σίγουρα ότι ειδικά περιμένουν πολλοί κόσμος από μένα. Δεν πρόκειται όμως να σας δώσω τίποτα backstage όσον αφορά το κλασικό θέμα το οποίο συζητάνε όλοι. Εγώ προσωπικά επιλέγω και το έχω πει, θα προσπαθώ όσον αφορά τη μουσική να τοποθετούμε. Δεν με απασχολεί ποιος χτύπησε ποιον, τι έγινε, τι το ένα, τι το άλλο. Τι είμαστε, τίποτα κουτσομπολίδες. Άρα όλοι οι υπόλοιποι είναι. Άρα μου λέω το μικρόφωνο, γιατί έχουμε αλλάξει πλέον και είμαστε διαφορετικά. Δεν ακούστηκα. Δεν ακούγεσαι. Okay. Θα έχεις πρόβλημα. Πάρ' το λίγο πιο κοντά σου. Τέλος πάντων. Τα νύχια μου αρέσουν. Ναι.
Το έκανα για τον Γκάζ για να το δείξει τα λίγα. Τέλος πάντων, ναι, οπότε εγώ προσωπικά δεν θέλω να τοποθετηθώ γι' αυτό, δεν πρόκειται να πάρετε κάτι. Μπορείτε να μιλήσετε με τον οποιονδήποτε θέλετε από το συγκρότημα, κάντε του γουστάρετε. Κάτσε δηλαδή, άμα κάποιο σε πιάσει έξω, τι μου πει. Καράζει και πίνει καφέ και σου πει: Ρε Βίτζη, εσύ ήσουν εκεί. Για πες μου, τι έγινε. Δεν ξέρει, δεν απαντά. Δεν ξέρω, δεν απαντάω. Ρε φίλε, όχι, χωρίς πλάκα. Δεν, θα, δε, άκου, δεν με αφορά. Αλήθεια σου λέω, δεν με αφορά. Όχι, δεν σε αφορά. Εμένα με. Άκου. Θα σου μιλήσω λίγο. Δεν με αφορά. Απλά ήσουν εκεί, ρε παιδί μου. Επειδή σε βλέπω ότι θες να με πιέσεις. Όχι. Σε βλέπω ότι μπροστά εκεί το πας. Θα σου απαντήσω. Σίγουρα, επειδή υπάρχει και backstory το οποίο είμαι μπλεγμένος ενεργά. Γιατί, OK, κάναμε τη συνέντευξη με τον Τάκη στην αρχή, πέρσι. Μας είπε ο Τάκης αυτό, μας είπε. Κάναμε τη συνέντευξη μετά με το Μίδε που τελειώσαμε με αυτό, μας είπε κάποια πράγματα και σίγουρα υπήρχε κάποια επαφή με τους ζητανοί, με το τι γίνεται, τι θα γίνει, τα Instagram live που είχε πει ο Ήπο. Υπάρχουν πράγματα τα οποία ο κόσμος δεν τα ξέρει. Mm-hmm. Εγώ προσωπικά θα του πω ότι ναι, ρε φίλε, ήθελα να είναι εκεί πέντε μαζί. Mm-hmm. Γιατί το έχω πει ότι είναι διαφορετική η μαγεία που υπάρχει όταν είναι και τα πέντε μέλη. Δεν μου άρεσε που δεν ήταν και τα πέντε μέλη μαζί. Ούτε και θα του πω ότι. Αυτό. Δεν έχω να σου πω κάτι άλλο, αδερφέ. Δεν με νοιάζει. Καλά, δεν σε ρωτήσει αυτό. Σε ρωτήσει άμα έγινε κάτι και τι. Αυτό θα σε ρωτήσει κάποιο στον δρόμο, εάν σε βρει. Θα του πω ότι δεν είμαι άνθρωπο που κάθεται και αναλώνεται σε τέτοια πράγματα. Με νοιάζουν πιο σημαντικά όσον αφορά τη μουσική, το live. Ναι, ξενέρωσα, το παραδέχομαι. Mm-hmm. Και άμα θέλει, α μπει σε κανένα φόρουμ, α δει κανένα κανάλι άλλο YouTube και να πάθει πράγματα. Αυτό. Mm-hmm. Αυτή είναι η τοποθέτησή μου. Okay. Εντάξει. Εντάξει, οκ. Θες να με τριγκεράρεις. Όχι, από εγώ απλά ρωτάω. Εγώ είμαι σίγουρο, το έχω πιάσει στην ατμόσφαιρα ότι θα γίνει κάτι τέτοιο σήμερα. Επειδή ο κόσμος ρωτάει, ρε παιδί μου. Απλά λέω, ρε παιδί μου, εάν ήξερες εσύ κάτι παραπάνω, να το πεις. Όχι, χαίστηκα. Εντάξει, οκ. Εντάξει, σε κάλυψα. Ναι, ναι, ναι. Εμένα με καλύψει εδώ και. Δεν με απασχολεί. Γιατί πρέπει να μου έτσι. Όχι ότι ήσουν εκεί. Όχι ότι ήμουν εκεί. Εγώ σκοπή. Ναι, τέλος πάντων. Και στο κάτω-κάτω, ό,τι και να έγινε, εμείς ήμασταν πάνω στη σκηνή και την ώρα. Ναι, και την ώρα ήμασταν πάνω στη σκηνή. Τέλος. Τέλος. Κάς, please. Τέλος. Απλά λέω ότι ήμασταν πάνω στη σκηνή. Τέλος. Όταν γινόταν αυτό που γινόταν. Τέλος. Εκτός σκηνής. Τέλος. Λοιπόν, οπότε αυτό όσον αφορά το φεστιβάλ, έχουμε να πούμε κάτι άλλο, κάποιο live ίσως που θέλετε να πείτε. Α, να πω κάτι σημαντικό. Για πες. Sorry, ήθελα πάρα πολύ να το πω. Για πες. Είχα πάει σε ένα γνωστό μαγαζί της Παραλιακής, ναι, και είδα Billy Seo. Ναι. Τον έχω ξαναδεί πολύ παλιά, στο Hip Hop Festival της Αθήνας και κάτι τέτοια, αλλά τώρα τον είδα σε ένα μαγαζί της Παραλιακής, το οποίο είναι club. Mm-hmm. Απλά έχω νιώσει την ανάγκη να το πω. Ο τύπος είπε τρία κομμάτια, live, χωρίς bugs, χωρίς τίποτα. Mm-hmm. Και ήτανε αρτιότατα. Mm-hmm. Το λέω και το ξαναλέω. Δεν είχε καν ούτε δεύτερες ούτε τίποτα μέσα γραμμένο στο CD. Ήτανε μόνο σκέτο το beat. Ούτε υπήρχε κάποιο πρόβλημα τεχνικό. Εντάξει, το συγκεκριμένο μαγαζί μπορεί να το υποστηρίξει έτσι, να ξέρετε. Γιατί εννοείται. Κάνει και live και το οτιδήποτε. Έχει κάνει και live μπάντες. Αλλά ήτανε κάτι το οποίο μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση και μάλιστα επειδή έβγαλα και ένα βίντεο. Πάρα πολύ μου το στείλανε. Μου λένε χωνεί live. Και του έκανε εντύπωση. Και μου λένε μπράβο από εδώ από εκεί. Δεν το λέω για να. Ναι, αλλά... δεν ισχύει σε όλα τα μαγαζιά αυτό το πράγμα. Ναι, έτσι. Γι' αυτό μην το πάρετε ότι. Μην το πάρετε δηλαδή ότι. Ξέρεις, πρέπει να γίνονται. Γιατί πολλοί λένε ρε παιδί μου ότι πρέπει να είναι live, είναι playback και τέτοια. Δεν έχει αυτό το πράγμα. Αυτό έχει να κάνει με το μέρος που βρίσκεται ο καθένας, με το club, αν μπορεί να το υποστηρίξει όλο αυτό το πράγμα. Ναι. Πρώτον. Και δεύτερον, εμένα προσωπικά δεν με χαλάει να ακούσω κάποιον playback σε ένα. Μαγαζί. Ούτε εμένα. Okay. Γιατί στην ουσία στο κλαμπ είμαι, τα ποτά μου πίνω. Κι εγώ να χορέψω χορεύω, θέλω. Διασκεδάζω, δεν με νοιάζει δηλαδή. Άλλο όχι, να αλλά ήταν ωραίο. Σε σκηνή live. Εμένα μου άρεσε που τον είδα ήταν έστω ωραία, στο κλαμπ. Ότι ήταν live μου έδωσε, μου έκανε ναι, πολύ ναι, εντύπωση. Ναι, ναι, και ναι. Μου άρεσε. Και το ξαναλέω. Υπάρχουν άλλα μαγαζιά τα οποία μπορεί να πας και να μην μπορείς να παίξεις. Δηλαδή μπορεί και ο Μπιλισίου, αν πάει σε ένα μαγαζί, να μην γίνεται τεχνικά. Πολλές φορές να ξέρει ότι πολλές φορές ακούγεται καλύτερα. Όταν λέμε ότι είναι playback, έτσι, παίζει η μουσική και η φωνή όλα από πίσω και ο καλλιτέχνης από πάνω πατάει. Ναι. Οπότε αυτό είναι το playback. Δεν είναι ότι ο καλλιτέχνης απλά έχει το μικρό στο στόμα και δεν ταχώνει. Okay. Οπότε για μένα κάποιες φορές δηλαδή, μπορεί να είναι και καλύτερο. Ναι, και πάλι ξέρεις, καταλαβαίνεις πώς είναι ο άλλος. Ο καθένας πάει για διαφορετικό λόγο για να δει για ένα καλλιτέχνη. Για κάποιον μετράει το live, για κάποιον δεν μετράει. Κάποιος mm-hmm. καλλιτέχνης μπορεί να του πει ότι μπορείς να έρθεις στο μαγαζί μου κανονικά να παίξεις, απλά δεν γίνεται live και να πει ο καλλιτέχνης δεν θέλω. Εγώ παίζω μόνο live. Είναι ο καθένας κάνει τις προσωπικές του επιλογές. Απλά ήθελα να πω και αυτό. Τώρα από άλλο live δεν. Πήγα και σε ένα άλλο live, αλλά δεν. Γίνανε πολλά live γενικώς μέσα στο καλοκαίρι από όλους τους ράπερς.
Την προηγούμενη εβδομάδα, hate most. Ανέβηκε αυτό, το είδα που... Την προηγούμενη εβδομάδα, ναι. Άρρωστο. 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 Α, γιατί έβαλες ένα αλλά, αλλά τι. Είπες πήγα και σε ένα άλλο live, αλλά... Δεν είπα αλλά, είπα το καταευχαριστήθηκα. Αλλά το καταευχαριστήθηκα. Όχι, όχι, το καταευχαριστήθηκα. Μου άρεσε πάρα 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 πολύ, ρε φίλε, ναι. Δηλαδή, κατάφερα και σε μία εβδομάδα ένιωσα... Βασικά, σε ένα μήνα είδα σχεδόν όλη τη σκηνή, ρε φίλε. Off the Hook, Dreamland, Hate Most. Καλά, στο Off the Hook ήταν και ο Hate Most με το Complex. Οι ράτους, τους πάντες, τους πάντες. Γίνανε, όλο το καλοκαίρι αυτό γίνανε πάρα πολλά lives. Ισχύει. Και φεστιβάλς πολλά. Γίνανε πραγματάκια. Γίνανε πολλά πράγματα γύρω από το hip-hop. Ωραία. Να πάμε λίγο προς τις δουλειές τώρα, αφού τελειώσαμε τα φεστιβάλ και τα live. Ωραία, ναι. Ξεκινάμε. Τι σου έκανε εντύπωση το καλοκαίρι? Το μαχαίρι στο λαιμό. Λέγε, ρε. Εντάξει, οκ, θα σου πω. Τι σου έκανε? Λοιπόν. Όχι, δεν προβληματίστηκα, αλλά αυτό που νομίζω πως το συζητήσαμε όλοι, έστω και μία φορά, ήταν η στάση του Simboy και με όλο αυτό το πράγμα που έγινε γενικώς με τη δισκογραφική, δεν ξέρω, όλο αυτό που έκανε μέσω Instagram και αυτά, που συνεχίζει και κάνει ακόμα, νομίζω. Αυτό, νομίζω πως ακόμα, επειδή, ξέρεις, έπεσε πολλές φορές, ξέρεις, με είχαν ερωτήσει, έπεσε σε θέμα συζήτησης σε διάφορα μέρη που βρισκόμουν. Κανένας δεν έχει καταλάβει για ποιο λόγο το έχει κάνει όλο αυτό το πράγμα. Ναι. Και γιατί το τραβάει τόσο πολύ στα άκρα. Εντάξει, έχει τους λόγους του. Καλά, ότι έχει τους λόγους του σίγουρα τους έχει. Απλά αυτό ότι το έδωσε έτσι στον κόσμο, ρε παιδί μου, που έχει μπερδευτεί λίγο ο κόσμος, δεν έχει καταλάβει ακόμα τι κάνει και γιατί. Mm-hmm. Αυτό. Οι αρκετούς, έτσι. Υπάρχουν κάποιοι που το έχουν καταλάβει, όμως, δεν ξέρω. Καλά, δεν μπορεί κανένας να ξέρει και σίγουρα, γι' αυτό εγώ δεν θέλω να πάρω θέση. Άμα δεν έχεις όλες τις πληροφορίες, είναι λίγο δύσκολο να τοποθετηθείς επί του θέματος. Οπότε, καλά, ναι. Όποιος το ξέρει, δηλαδή, ας μην κάνουμε κασίες. Και τέτοια, σίγουρα δεν έχει καταλάβει για ποιο λόγο το κάνει όλο αυτό. Αλλά αυτό, έπεσε, αυτό είναι που μου έκανε λίγο, γιατί έπεσε πάρα πολύ. Δηλαδή, όπου και να πήγαινα, υπήρχε και η ερώτηση αυτή, ρε, εσύ τι έγινε με το Simboy, όλο αυτό μου λέγανε. Ρε, εσύ τι έγινε, ρε, εσύ τι έγινε, εσύ τι έγινε, ναι. Ξέρω εγώ, αυτό. Okay. Αυτό μπορώ να πω ότι είναι ένα... Από κυκλοφορίες, ναι. Γενικότερα, τι άκουσες? Από κυκλοφορίες. Μ' άρεσε πάρα πολύ το κομμάτι του Light με τον Ντάπι. Ένα καλλιτέχνη από Αγγλία. Πολύ ωραίο κομμάτι. Δεν ξέρω, είναι και ίσως είναι και στο στυλ μου, δεν ξέρω. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το κομμάτι και πολύ ωραία συνεργασία. Ναι, όντως. Και χαίρομαι που και όλοι οι Έλληνες rappers ανοίγονται και γίνονται αυτές τις συνεργασίες εξωτερικό. Όπως κάνει και ο Sneak, από ό,τι έχουμε δει που κάνει μια συνεργασία τώρα με τον Noisy. Το Κάπο Πλάζα και γίνεται ένα άνοιγμα γενικώς της Ελλάδας, από την Ελλάδα προς το εξωτερικό, full on. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί πλέον στα clubs παίζουν πάρα πολύ ελληνικό hip-hop. Δηλαδή, ναι. Και παίζουν τα πάντα, έτσι. Δηλαδή, παίζουν από Sneak, Light, Madly, μέχρι Lex, Hatemus. Δηλαδή, παίζουν όλα. Πλέον παίζουν τα πάντα. Μα κυρίως αυτά ακούγαμε φέτος το καλοκαίρι. Αυτό είναι. Ναι. Ότι παλιά δεν ήταν πολύ από όλες τις άλλες χρονιές. Καθόλου. Εγώ τώρα μιλάω με βάση, ξέρεις, επειδή κινούμε, επειδή μου ξέρεις τα μαγαζιά, στα clubs, τη νύχτα από εδώ, από εκεί και αυτά. Και δεν ήταν έτσι πριν. Όχι πριν. Πέρσι. Δεν ήταν έτσι. Τέσσερις ώρα παίζανε 3-4 κομμάτια και καλή νύχτα. Ναι. Τέσσερα και πολλά λες. Ναι, ένα κομμάτι να παίζανε, ξέρω εγώ. Και φέτος το καλοκαίρι γίνεται της πουτάνας. Okay. Και μακάρι να συνεχιστεί αυτό ακόμα. Και βγήκανε. Δηλαδή πιστεύω ότι ό,τι hit βγήκε φέτος έτσι καλοκαιρινό ήταν αυτή τη φάση. True. Ναι. Ό,τι hit βγήκε. Ναι. Ή και συνεργασίες, ξέρεις, όλα πήγαιναν να μοιάσουν προς τα εκεί. Ναι. Να μοιάσουν. Ναι, εντάξει, είναι το καλοκαιρινό wave, επειδή με όλο αυτό το. Ναι. Το dancehall και τον άφρο, θα έλεγα, ξέρω εγώ. Αυτό είναι. Αλλά όλα πήγαν πολύ καλά και όλα έχουν ακόμα πολλά να δώσουν. Εγώ όλα τα έχω πέρασε τέλεια, όλα. Για μένα, δηλαδή, το καλοκαίρι αυτό. Δίνω ένα πολύ μεγάλο shout-out στον Tokel και ένα πολύ μεγάλο respect, γιατί έκανε μια πολύ καλή δουλειά και
Τα κομμάτια δηλαδή ήταν όλα ένα και ένα. Για το album του λες. Ναι. Νομίζω πριν το καλοκαίρι είχε βγει, δεν είχε βγει λίγο πριν. Ναι, ναι, αλλά τώρα το καλοκαίρι ακούστηκε πάρα πολύ. Ακούστηκε τόσο πολύ. Πάρα πολύ. Και χωρίς βίντεο κλιπ, έτσι. Οκ, okay, ναι. Ισχύει. Έκανε ένα. Ναι, έκανε ένα. Με τον Light. Με τον Light, ναι. Πολύ ωραίο κομμάτι και πολύ καλά πήγε και αυτό. Αλλά και το business και το Sandra και το Netflix πήγανε και ακόμα πάνε. Πολύ καλά, πολύ καλά. Οκ. Εσύ, Βαγγέλη. Εγώ αρχικά θέλω να τοποθετηθώ όσον αφορά τον Γκάς, για να κάνω λίγο πιο κέρια πάλι την δικιά μου θέση. Είναι ότι άσχετα με το ότι. Το έχουμε πει, βγαίνει ένα μήνυμα στην αρχή, έτσι. Δεν με απασχολεί. Ενώ δεν πρόκειται ποτέ να τοποθετηθώ, μου επιτρέπετε, όσον αφορά για το Sinboy και το οτιδήποτε, έτσι. Α, okay. Γιατί είναι εξωμουσικό. Δηλαδή, στήριξε αυτό. Όχι, μπορεί να συμφωνώ μαζί του, μπορεί να ξέρω, μπορεί να διαφωνώ, μπορεί το οτιδήποτε. Ναι, απλά. Εντάξει, okay. Ναι, καταλαβαίνω απλά ότι σαν αυτό θέμα. Αυτό μου κάνει εντύπωση, σαν ναι, ρε, δεν διαφωνώ μαζί σου. Αυτό μα θέλει, μαζί μου. Δεν διαφωνώ σε ότι σου έκανε εντύπωση, σε όλου έκανε εντύπωση. Αλλά οκ, okay, είναι και αυτό εξωμουσικό. Δηλαδή, okay, έβγαλε τον Ντεζολέ μετά από όλα αυτά τα σκηνικά. Που ήταν ένα κομμάτι με λίγο πιο. Ανησυχίες θα το πω. Δεν ήταν τόσο πολύ κομμάτι συμπόη μαμά. Ήταν λίγο διαφορετικό και το βίντεο κλιπ και όλα αυτά. Για αυτό να τοποθετηθώ. Για τα post και όλα αυτά, σου λέω: μπορεί να συμφωνώ μαζί του. Μπορεί να έχει δίκιο. Μπορεί να ξέρω ότι έχει δίκιο. Μπορεί το οτιδήποτε. Αλλά δεν θα ήθελα να πάω σε αυτό. Όσον αφορά τώρα τις δουλειές, σίγουρα έχουν αλλάξει πολύ τα πράγματα. Σίγουρα όντως η Θοδωρά έχει απόλυτο δίκιο. Τα περισσότερα χι του καλοκαιριού και ονομαστικά να το πούμε. Το Σενιωρίτα του Σνίκ, το Μέντε, το Καλιέντε. Το Καλιέντε, που, οκ, okay, είναι κομμάτια τα οποία, θέλετε, δεν θέλετε, εμπεριέχουν το hip-hop, το rap στοιχείο. Ράπερς είναι όλοι αυτοί. Ναι, όντως ήταν αυτά τέτοια, αλλά για το καλοκαίρι εγώ προσωπικά έχω μείνει άφωνος όσον αφορά τον Bloody Hawk. Ναι. Και είναι το. Δηλαδή αυτό ήταν τώρα πρόσφατο πολύ. Ναι, ήταν. Ενώ αυτό. Δεν χαρακτηρίζει όλο το καλοκαίρι, αλλά είναι ναι. Πολύ μεγάλο highlight. Ναι, σας λέω τέλος πάντων από όλα αυτά, εγώ αυτό ξεχώρισα. Okay. Είναι ένας δίσκος ο οποίος μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένας καλλιτέχνης που νιώθω ότι όντως ρε φίλε έχει πράγματα να πει και ότι όντως είναι κομμάτι του εαυτού του και της ψυχής του κάθε track που έβγαλε. Mm-hmm. Δηλαδή με άγγιξε πάρα πολύ. Μην ξεφύγω τώρα όσον αφορά την αντιμετώπιση από την όλη κοινότητα. Κάνω μια παρένθεση. Είχα δει και θέλω να ρωτήσω, δεν ξέρω αν ξέρετε κάτι παραπάνω, ότι είχαν πει καλά ότι αυτό το κομμάτι το 20 λεπτό. Ναι. Α, εκεί με πας. Εκεί με πάει, το ξέρω. Ναι, για πες. Έχεις μυαλό σου. Αλλά κάπου είδα κάτι κόμιζε και αυτά ότι και καλά το αντέγραψε από κάπου. Ισχύει αυτό. Δεν ξέρω. Εγώ το άκουσα το κομμάτι, μου άρεσε πάρα πολύ και όλα και όλα και όλα αυτά. Βαλτός. Είναι βαλτός. Είναι τσίζι σήμερα. Ναι, είναι βαλτός. Απλά το είπε αδερφέ μου, ένας οργανισμός, μια εταιρεία, μια εφημερίδα Free Press με ένα τέτοιο. Αυτό εκεί το αναφέρθηκε πρώτα. Ναι. Με έναν πολύ ωραίο τίτλο. Γενικότερα είχα ένα ξέσπασμα προς αυτή την κατεύθυνση. Α, κατάλαβα. Το είδαμε το ξέσπασμά σου, αλλά okay. Τι είναι, ισχύει αυτό. Θα σου πω. Αυτό που ισχύει είναι ότι δεν είναι σε καμία περίπτωση, θεωρώ, δηλαδή ότι είναι αντιγραφή ή ότι κάτι. Αυτοί αναφέρουν ότι το κόνσεπτ ότι βλέπεις έναν ηλικιωμένο άνθρωπο και σου ζητάει χρήματα, το έχει κάνει ο Kendrick Lamar. Okay. Στο How much a dollar cost. Okay. Στο προηγούμενο του. Ναι. Τέλος πάντων, τον προηγούμενο χρόνο που το βγάλε, την προηγούμενη σεζόν. Και στην ουσία αυτό έχει ο Kendrick Lamar λέει, και στην ουσία το πήραν ότι είναι το ίδιο με του Bloody Hawk. Εγώ δεν βρίσκω κάτι το οποίο είναι. Σαν concept. Μαλάκα, θέλει να. Με πιέζεις πάρα πολύ, αδερφέ. Γιατί είπα κάτι. Ναι, είπες κάτι και πραγματικά με τσαντίζεις. Γιατί δεν μπορώ να κατανοήσω αν το κάνεις επίτηδες ή κατά λάθος, ρε φίλε. Άκου, θα σου πω. Άκου, ας το δώσω. Υπάρχουν κάποιοι άσχετοι οι οποίοι ασχολούνται με αυτή την κουλτούρα επειδή είναι μόδα. Δεν ασχολούνται μέχρι πέρσι. Στα αρχίδια μου. Μέχρι πέρσι δεν ασχολιόντουσαν. Η πρόπερση ή παραπρόπερση. Από τη δικιά μου οπτική γωνία. Δεν είναι ότι ακούγανε πάντα αυτή τη μουσική και αυτό ισχύει γενικά, να ξέρετε. Πάρα πολλοί θέλουν να μπουν σε αυτή τη μουσική, σε αυτή την κουλτούρα, με τον οποιοδήποτε τρόπο, πολύ απλά επειδή είναι trend. Αυτοί οι συγκεκριμένοι λοιπόν τύποι βγάλανε ένα άρθρο με τίτλο «Όχι και το κομμάτι του Bloody Hawk το 20 λεπτό κλεμμένο».
και μετά γράφανε η μερική σε παρένθεση το μερική απομυθοποίηση του Bloody Hawk. Δηλαδή, από τη μία στον τίτλο και στο άρθρο, όταν το βάλανε διαφήμιση, προμοτάραν ναι, αυτό το πράγμα. Okay. Αλλά μέσα ήταν και λίγο. Εντάξει, όχι, είναι πολύ καλό. Το αποτέλεσμα είναι απίστευτο, αλλά είναι αντιγραφή σαν κεντρικό τίτλο. Ωραία. Αυτοί άσχετοι λοιπόν το γράψανε. Για μένα είναι το ίδιο. Κοινό, σαν να μου πεις εσύ ότι γράφεις ένα κομμάτι για την πρώην σου που χώρισες και να γράψω εγώ ένα κομμάτι για την πρώην μου που χώρισες και να μου πεις με αντέγραψες. Οκ, okay, δηλαδή ναι. Τι, δεν μπορούμε να γράψουμε παιδιά... τίποτα. Το κομμάτι είναι κομματάρα. Ναι, είναι απίστευτο. Νοήσουμε, είναι κομματάρα. Εμένα δεν με τρέλανε το κόνσεπτ, δεν με τρέλαναν οι στίχοι. Όχι ότι δεν με τρέλαναν, αλλά θέλω να πω να δώσω έμφαση σε αυτό που με τρέλανε. Το delivery που έδωσε ο συγκεκριμένος άνθρωπος, συγκεκριμένο κομμάτι. Όταν μιλάει ειδικά εκεί που λέει τα εγώ. Ναι, Παναγία. Ρε φίλε, εκεί μου τρυπάει την ψυχή. Δηλαδή, θα σου πω κάτι. Τράβα, πες το κι εσύ, με τους ίδιους στίχους, με το ίδιο. Δεν θα είναι το ίδιο. Και οποιοδήποτε άλλος να το πει. Ναι, okay. Μα εγώ το λέω. Εγώ καταρχάς πάντα υποστηρίζω, ρε παιδί μου, ότι εάν κάνεις. Πάρεις ένα. Εμπνευστείς από κάπου, γιατί ζούμε όλοι σε αυτόν τον κόσμο, έτσι. Όλοι έχουμε έμπνευση. Πάνω κάτω από τα ίδια πράγματα γιατί ζούμε εδώ. Yeah, αυτό, yeah. Αυτά που βλέπουμε, αυτά που ζούμε, αυτά που ακούμε. Έχουμε κοινά ερεθίσματα. Έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή δεν γίνεται, δεν έχουμε έρθει από άλλο πλανήτη να βγάλεις κάτι τελείως διαφορετικό. Τώρα, το αν σαν concept και σαν ιδέα έχει ήδη γίνει από το Kendrick Lamar, για παράδειγμα, που λένε. Δεν έχει καμία σχέση. Αλλά δεν έχει καμία σχέση. Γιατί αύριο μεθαύριο εγώ μπορώ να μιλήσω για ένα χωρισμό. Όχι, μπρο, μπορεί να μιλήσει. Και ένα... αύριο μεθαύριο να μιλήσει και ο Kendrick Lamar. Μπορεί να βγάλει ένα κομμάτι και να πει: σταμάτησα στο φανάρι και ήρθε ένα άνθρωπο να μου δώσει ένα κουτάκι χαρτομάτι. Ναι, okay. Αυτό γίνεται. Ή να μου καθαρίσει τα τζάμια. Ναι. Αν εσύ δηλαδή γράψει για έναν άνθρωπο που σε πλησιάζει επειδή βρίσκεται σε μια δυσμενή οικονομική κατάσταση και σε πλησιάζει γι' αυτό στο αμάξι, τι δεν μπορεί να γράψει κανένα άλλο. Δεν το θεωρώ καθόλου on point, το θεωρώ τελείως βάσιμο απλά για να πάρει κάποια clicks και γενικότερα όλα αυτά τα κολοφόρουμ και οι μαλακίες με τους τίτλους. Μετά και για το Ζητανί έγινε το ίδιο. Παίρναν οι άλλοι και λέγανε «Α, ελπίζω». Τώρα με ξεκλείδωσε τελείως. Ναι, θα τα πω πάλι, ναι. Δεν μου απασχολεί. Ελπίζω, λέει, να μην έχουμε φαινόμενα βιαιοπραγίας και notorious BIG και μετά από κάτω γράφανε «Ας δούμε μερικά comment από κάτω» και γράφανε «Ο κόσμος τώρα». Όχι, κόσμος, κάτι χειρότερο γράψανε. Ο κόσμος να τον κάνει κόσμο, να γράφει ψόφος, πρόβατα, πήγατε εκεί, κάνατε. Ρε φίλε, ασχοληθείτε με τη μουσική, άμα γουστάρετε. Άμα δεν γουστάρετε, παιδιά, είναι πολύ εύκολο, πρέπει να το καταλάβετε και για μας είναι εύκολο. Αν βγω και πω έναν ράπερ που αγαπάει πολύς κόσμος ότι δεν μου αρέσει ή κοινώς να πω κακά λόγια για αυτόν, ότι θα πες, ναι, είναι άσχετος, ναι. Την επόμενη μέρα θα ξυπνήσω με όλους τους haters του να έχουν γίνει φαν μου. Ναι. Και πραγματικά να μου στέλνουν μηνύματα και οι δικοί του fans και να γίνεται της πουτάνας. Είναι ο εύκολος τρόπος αυτός. Δεν θέλω να το κάνω, δεν επιθυμώ να το κάνω. Χαίστηκα. Μακάρι. Δεν ψάχνουμε για cloud. Για να το κάνει κάτι τέτοιο. Αλλά άμα ψάχνει όμως για cloud. Ναι, μπορεί να το κάνει. Χιλιάδες τρόπους για να το κάνει. Εγώ ναι. Το λέω ξεκάθαρα. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι και όσοι μπαίνουν στα φόρουμ και λένε. Αυτό το πράγμα κάνουν και αυτό το πράγμα που ζητάνε. Και ίσως θα έπρεπε να βρουν κάτι καλύτερο στο τέτοιο. Άμα θέλουν να ασχοληθούν. Δεν λέω ότι είναι έτσι όλα τα φόρουμ ή όλα τα πράγματα. Όχι, έτσι. Υπάρχουν και άνθρωποι που μπαίνουν μέσα να συζητήσουν την άποψή τους για ένα κομμάτι. Όσο το κάνεις όσον αφορά τη μουσική, μια χαρά, ρε φίλε. Γενικά, έχεις δικαίωμα να κάνεις ό,τι θέλεις. Εγώ απλά δεν το επικροτώ. Να ασχοληθώ με το αν ο Κας δεν έκοψε την παρανυχίδα του και όταν με ακούμπησε μου κάνει μια χαρακιά και τσακωθήκαμε και παίξαμε μπουκέτα. Δεν με απασχολεί, ρε φίλε. Αλήθεια. Τέλος πάντων, για να πάμε τώρα, γιατί δεν θέλω τώρα, μιλάμε για τον Bloody Hawk και μετά κατάληξα να μιλάμε για τα σκουπίδια. Το intro του, το πείσμα μου άρεσε πάρα πολύ. Το πίσω πάλι είναι το αγαπημένο μου κομμάτι του δίσκου. Δεν χρειάζεται να επεκταθώ. Το τελείωμα μου ξέσκησε τα πάντα, που λέει ότι με αφήνει αδιάφορο αν ο Ιησούς είναι Θεός, αυτή είναι η φορή του Βαραβά. Όποιος το έχει πιάσει, το έχει πιάσει. Δεν χρειάζεται να επεκταθώ παραπάνω σε αυτό και δεν θέλω. Το μπαλόνια μου αρέσει πάρα πολύ. Είμαστε αλλιώς. Είναι κομματάρα. Έχει ένα punchline που ούτε σε αυτό θέλω να επεκταθώ, αλλά σαν στίχος, επειδή είναι μουσικό, με τρέλανε, που λέει ο Θεέ μου, είμαι από τους κολλημένους, δεν ακούω μαλακίες, βάλε τη γεύση του μένους. Και ήταν μια αναφορά στους Terror X Crew. Το 20 λεπτό τα είπαμε. Και το μη σταματάς, πάλι άλλο ένα κομμάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτά ήθελα να πω για τον Bloody Hawk. Αλήθεια, συγχαρητήρια. Θεωρώ ότι είμαι πάρα πολύ τυχερός που ακούω αυτόν τον καλλιτέχνη. Και ξέρεις,
ακούω το ραπ στην εποχή που υπάρχει αυτός ο καλλιτέχνης. Αλήθεια. Τεράστιο respect από μένα. Delivery, στίχη, όλος ο δίσκος concept. Thanks που υπάρχεις. Αυτό. Τελεία. Θέλετε να συνεχίσετε εσείς με κάποιον άλλο δίσκο? Να τραβήξω λίγο ένα χειροφρενάκι και θα ξανάρθω σε λίγο. Τα είπες όλα. Ναι, απλά αυτό. Okay. Τι να πούμε τώρα και να είμαστε και αναλυτικοί και περιεκτικοί και όλα. Κοίτα, είπα ότι δεν θα αναλωθούμε τόσο πολύ. Ωραία, ναι. Άμα θες να πεις εσύ κάτι που σου έκανε εντύπωση. Δηλαδή, έχουν βγει δίσκοι του Smuggler, το Α και Ω. Έχει βγει το Θανάση μου, το Ένα παιδί ζυγίζει τ' άστρα. Έχουν βγει πολλά. Είπαμε ότι από την επόμενη εβδομάδα μπορεί να. Να τα πούμε πιο αναλυτικά την επόμενη εβδομάδα, ναι. Αν υπάρχει όμως κάτι το οποίο πιστεύεις ότι δεν αντέχεις να το πεις. Θα έλεγα κι εγώ για τον δίσκο του Smuggler και πολλά κομμάτια που μου έκαναν εντύπωση, αλλά τώρα αυτό προτιμώ να τα πω την άλλη φορά πιο αναλυτικά. Εξάλλου τώρα ξέρεις. Εγώ άκουσα κανένα δύο κομμάτια από εκεί μόνο. Ποιο σου άρεσε πιο πολύ, εσένα? Δεν μπορώ να πω τώρα ποιο μου άρεσε πιο πολύ. Λίγα άκουσα και τώρα τα άκουσα λίγο έτσι. Τα έχει σημειώσει? Γιατί δεν τα έχει σημειώσει αυτό? Όχι, δεν έχω σημειώσει. Άκουσα πολύ λίγο. Ήμουνα κι εγώ μέσα στο καλοκαίρι, μέσα στο τρέξιμο πάρα πολύ. Ναι, πάει πολύ. Οπότε καλά, δεν μπορούσα να κάτσω να ακούσω αυτό αυτό το πράγμα που κάνουμε, το χειμώνα, που καθόμασταν και κάναμε μια ακρόαση. Ναι, ναι, στο σπίτι, ναι, ναι. Αυτό ισχύει. Του BJ Young. You know what I'm saying? Okay. Αν την επόμενη εβδομάδα θα ξεκινήσει να το κάνει. Θα ξεκινήσω να το κάνουμε, ναι, μετά το next of model. Καθόμαστε και κάνουμε μια ακρόαση. Αυτό το παιδί. Αυτό το παιδί. Αυτό το παιδί σήμερα έχει έρθει για να με τσαντήσει. Α, το πειράζει. Α, το πειράζει. Το αφήσω. Φιλέ, χωρί πλάκα, σε παρακαλώ. Ναι ή όχι? Όχι, δεν βλέπω φυσικά, ρε φιλέ. Εντάξει, okay, ρε φιλέ. Πες. Αχ, Παναγία μου, τι θα σου πω. Δεν θα πρέπει να κάνω. Δεν βλέπω, πες. Δεν βλέπω. Δεν βλέπω, δεν βλέπω. Δεν βλέπω. Να μείνουμε σε αυτό. Οκ, μείνουμε σε αυτό. Εγώ βλέπω. Μπράβο. Όχι πάντα, αλλά εντάξει. Εντάξει. Ωραία. Άρα, ας το αφήσουμε λίγο και αυτό και λίγο να πάμε όσον αφορά τον τομέα της εκπομπής να πούμε κάποια πράγματα. Και ο καθένας την άποψή του. Εκτός αν θέλετε να πείτε κάτι άλλο για κάποια πληροφορία, αλλά είπαμε την επόμενη εβδομάδα. Κανονικά. Μέχρι στιγμής έχουμε μετρήσει 26 επεισόδια. Οκ. Τώρα είμαστε. Τι? Προχωράμε. Ναι. Πιο μακριά το μικρόφωνο. Προχωράμε. Πήγαινε από πέξω. Έχουμε μετρήσει 26 επεισόδια. Είπαμε ότι όντως θα κάνουμε κάποιες αλλαγές τεχνικές. Εγώ προσωπικά νιώθω την ανάγκη για να μιλήσω για κάποιες αλλαγές λίγο διαφορετικές, για κάποια πράγματα που με έχουν στεναχωρήσει όσο αναφορά κυρίως... Όχι εμάς. Και εμάς. Τους πάντες. Ναι, ναι. Αυτό έχει να κάνει σαν... Είδα πράγματα από το καλοκαίρι δεν μου άρεσαν. Τι? Δηλαδή, πήγαμε σε αυτά τα φεστιβάλ, ήρθαμε πολύ σε επαφή με τον κόσμο. Σίγουρα έχει μεγαλώσει και το κοινό που βλέπει τη συγκεκριμένη εκπομπή. Πιο εύκολα είμαστε προσβάσιμοι όταν μας βλέπουν από κοντά. Έχω ακούσει ιστορίες. Υπάρχει μια μεγαλύτερη επαφή με τον κόσμο, έτσι. Έχω συνειδητοποιήσει και έχω αποφασίσει από τώρα και στο εξής. Όχι ότι πριν δεν το είχα, απλά τώρα πρέπει ίσως να το κάνουμε λίγο πιο κατανοητό, θεωρώ. Ότι ακόμα και εμείς, εφόσον μπορεί κάποιο επεισόδιο μας να βαρέσει κάποια views, να έχει κάποια αλφα απήχηση, ότι και εμείς οι ίδιοι φέρουμε μια αλφα ευθύνη. Να ξεκαθαρίσω τι εννοώ. Δεν είναι ότι θα αλλάξει από τη δικιά μου τη μεριά ο τρόπος που σκέφτομαι και για να το πάω στο Zoom δεν μιλάω για το rap και το trap και το οτιδήποτε. Υπάρχει μια βασική γραμμή η οποία είναι πολύ λεπτή, στο οποίο... Δεν μπορείς να πεις... Είπαμε να το πω αλλιώς. Όταν βγήκαμε στη σκηνή του Dreamland, ξεκίνησα και ήθελα να τους πω, sorry κιόλας, δεν το έθεσα πολύ σωστά, κάποια πράγματα όσον αφορά την κουλτούρα του hip-hop, η οποία είναι προσωπική μου άποψη. Και δεν μιλάω για τα στοιχεία του hip-hop και για όλα αυτά τα κλισέ. Εκεί μιλήσαμε για κάποιες αξίες που έχει αυτή η κουλτούρα. Okay? Όσον αφορά την αμεσότητα, την αυθεντικότητα, ότι όλοι είμαστε ισάξιοι. Όλα αυτά τα πράγματα. Και το σεβασμό, φυσικά. Ζώντας λοιπόν λίγο πιο μέσα και βλέποντας όλες αυτές τις συναυλίες, θεωρώ ότι οι εκπρόσωποι αυτής της μουσικής όντως φέρουν μια ευθύνη, αλλά από την άλλη δεν μπορείς να τους πεις και το τι θα κάνουν ή το τι δεν θα κάνουν. Και για να το πω πιο άμεσα, αναφέρομαι κυρίως όσον αφορά π.χ. τα ναρκωτικά, την αντιμετώπιση των γυναικών, τον σεξισμό, όλα αυτά τα πράγματα. Okay. Δηλαδή, είδα σε συναυλία
πολύ μικρές ηλικίες. Ναι. Okay. Το οποίο δεν μου άρεσε. Τι είδη? Για την επιρροή που θα έχει. Τι δεν κατάλαβες. Το impact της μουσικής αυτής σε νεαρές ηλικίες. Α. Οκ. Okay. Ναι, δεν μου άρεσε. Δεν γυρνάω και θα δεν σου άρεσε επειδή. Έβλεπε παιδάκια και πάνω μιλάνε για. Όχι, όχι. Έβλεπα, αυτό δεν είναι. Έβλεπα παιδάκια να κάνουν ναρκωτικά, ρε φίλε. Α. Αυτό εννοώ. Εντάξει, οκ. Ανήλικα παιδάκια δηλαδή λες. Ναι, ρε φίλε. Άπειρα. Άπειρα. Δεν μιλάω για κάποια συγκεκριμένη συνευλία. Γενικά. Ναι. Δεν θα σου πω ότι για αυτό το πράγμα ευθύνεται ένα συγκρότημα, δύο συγκροτήματα. Κανένα συγκρότημα δεν ευθύνεται γι' αυτό. Οκ, δεν θα το συζητήσουμε αυτό. Το θέμα είναι ότι γίνεται. Εμένα αυτό δεν μου άρεσε. Οκ. Okay. Εντάξει. Mm. Και σου ξαναλέω, δεν θα πω εγώ σε κάποιον ράπερ ή τράπερ ή το οτιδήποτε μη γράφει γι' αυτό. Απλά αυτό που θεωρώ ότι έχει βαρύτητα και τουλάχιστον από τη δικιά μα τη μεριά, γιατί και από εμά ακούγονται κάποια πράγματα, στα οποία. Και θέλω να το πω τώρα όντω, μια και μου δίνει την ευκαιρία. Επειδή το καλοκαίρι έκατσα και ανέλησα και είδα πολλά επεισόδια πριν, θυμήθηκα κάποια πράγματα. Σε πολλά πράγματα μπορεί να έχω πει και εγώ λάθος. Να είχα λάθος άποψη ή να την εξέφρασα με κάποιο λάθος τρόπο. Και γι' αυτό το θέλω να πω συγγνώμη. Αλήθεια το λέω σοβαρά σε όσους βλέπουν την εκπομπή. Του τύπου. Ρε φίλε, μπορεί κάποια άποψη που είπα να μην την διατύπωσα σωστά. Α, okay, και ναι. Να παρερμηνεύτηκε το τι θέλω να πω. Το ξαναλέω και το λέω ξεκάθαρα. Δεν είναι ότι, α, ξέρετε κάτι, αλλάξαν τα πάντα μέσα μου σήμερα, είμαι ενάντια της τραπ. Καμία σχέση. Ούτε ήμουνα όσον αφορά την τραπ κάθετος ή κάτι. Είμαι σίγουρα υπέρ της άποψης που έχω εγώ για τη συγκεκριμένη κουλτούρα. Ότι ο καθένας είναι ελεύθερος να πει αυτό που θέλει. Ναι. Αλλά, αυτό που, και θυμάστε, αν θυμάστε υπήρχε ένα επεισόδιο που είχα πει ότι δεν θα κατακρίνω αυτόν που δεν περνάει κοινωνικό μήνυμα, αλλά σίγουρα θέλω να επιβραβεύσω αυτόν όπου ο λόγος του αφυπνεί. Okay. Σίγουρα, σίγουρα. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω είναι ότι αυτός που πλέον δεν περνάει το κοινωνικό μήνυμα και ίσως μιλάει για τα ναρκωτικά ή για το οτιδήποτε, πλέον από αυτούς τους ανθρώπους, με αυτό που είδα, έχω μια παραπάνω απέτηση να δείξουν και ένα κοινωνικό πρόσωπο. Ναι. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Το είχαμε πει και τότε με το Mad Clip, αν θυμάσαι εσύ. Ναι, ναι, που είχαμε πει ότι, οκ, okay, κάντε αυτό. Δηλαδή, έχω δει πάρα πολλούς MCs και δεν χρειάζεται να το πω. Okay, οι οποίοι συμμετέχουν σε. Όχι αναγκαστικά συναυλίες ή κάτι. Δείχνουν ένα κοινωνικό προφίλ, ρε φίλε. Okay. Δηλαδή, είναι πολύ, θα γούσταρα πάρα πολύ, ρε φίλε, να βλέπω έναν ραπά ο οποίος μπορεί όντως να μιλάει για τη δικιά του οπτική γωνία που έχει ζήσει τα ναρκωτικά το ένα το άλλο από εδώ από εκεί και την επόμενη μέρα να βγαίνει και να λέει, όχι, ρε φίλε. Μπορεί να τα λέω όλα αυτά που λέω. Τα λέω γιατί είναι. Ένας τρόπος να εκφραστώ, αλλά δεν είναι σωστό. Ναι, οκ. Okay. Εντάξει, αυτό είναι και στην έμπνευση του καθενός, βέβαια. Ωραίο δεν είπα να γράψει κομμάτι. Ναι. Δεν με απασχολεί. Να κάνει κάτι. Α, okay. Και για αυτόν τον λόγο, χωρίς πλάκα, επειδή το έχω σκεφτεί πολλές φορές, δεν ξέρω αν είστε σύμφωνοι εσείς, δεν νομίζω ότι. Νομίζω ότι μπορεί να σε ένα το είχα πει. Είχα μια σκέψη ότι και εμείς οι ίδιοι, από εδώ και πέρα, αν θέλουμε, αν θέλετε και αν θέλουν οποιοδήποτε, θα εμπεριέχουμε και ένα τέτοιο κομμάτι στα μέρη στα οποία θα έρχεται ο κόσμος σε επαφή μαζί μας. Αλήθεια, δεν με απασχολεί που. Ακόμα και ένα σχολείο. Ναι. Αυτή η κουλτούρα είναι πάρα πολύ όμορφη, ρε φίλε. Ναι. Είναι πολύ ωραία. Είναι αυτή τη στιγμή trend. Είναι το οτιδήποτε. Αλλά σε ένα μυαλό. Οκ, okay, ξέρω τη θέση σου, οι γονείς. Το σέβομαι και έχεις δίκιο από αυτή την άποψη. Ναι. Αλλά ρε φίλε, αν μπορείς να κάνεις και εσύ ένα παραπάνω καλό, γιατί να μην το κάνεις. Δηλαδή, κρύβει κινδύνους αν εσύ μπει σε αυτή την κουλτούρα ότι μπορεί να οδηγηθείς σε λάθος πράγματα όταν είσαι ένα μικρό παιδί. Κοίτα, η ζωή είναι επικίνδυνη έτσι κι αλλιώς. Okay. Είσαι στην κουλτούρα αυτή. Είτε είσαι είτε δεν είσαι. Το δέχομαι. Οπότε, αν βλέπω μια γιαγιά που πάει να περάσει ένα λεωφόρο, θα πάω να τη βοηθήσω. Ναι, τώρα. Δεν θα πω, α, είναι δύσκολη η ζωή, μπορεί να με πατήσει και εμένα. Φυσικά και εγώ όχι. Φυσικά και όχι. Αλλά ωραία. Όταν είμαι στο στούντιο όμως και έχω έμπνευση να κάνω ένα τραγούδι, δεν κάνω να σκεφτώ. Δεν σου λέει αυτό. Όχι, κάνω το τραγούδι σου, κάνω τη γουστάρεις και μετά. Αλλά κάνω και καλό. Ή παραδέξουμε μετά, ρε φίλε, ότι αυτό που κάνω εγώ δεν είσαι υποχρεωμένος να το κάνεις και δεν είναι μαγιά και δεν είναι οτιδήποτε. Πρόσεξε ότι υπάρχει κάτι διαφορετικό σε αυτό. Γιατί όταν εγώ ερμηνεύω ένα τραγούδι, δεν σημαίνει ότι κάνω αυτό που λέω στο τραγούδι. Συμφωνώ. Το παιδί όμως δεν είναι αμάρτητο. Ερμηνεύω ένα σκηνικό. Το έχει γίνει είτε από μένα, είτε από ένα φίλο μου, είτε από μια ταινία. Το παιδί όμως δεν το αντιλαμβάνεται. Δεν μπορεί να το αντιληφθεί. Πρέπει να του το δώσει το πιάτο, ρε φίλε. Πρέπει να βγει και να του πει μετά ότι φίλε, αυτό, αυτό, αυτό και αυτό. Ναι. Εγώ θα το ήθελα αυτό το πράγμα. Αλήθεια. Η μουσική αυτή που ακούμε και σου ξαναλέω είναι το πιο κέριο πράγμα για μένα. Έχει μια κουλτούρα από πίσω. Κοίτα, εγώ πιστεύω πάντως. Και κάποια πιστεύω, κάτσε λίγο μόνο αυτό να σου πω, στα οποία κρύβουν πολλούς κινδύνους. Ναι. Έχω δει και, ισχύει, και το ξαναλέω. Είδα προχθές ράπερ
Ράπερ, έτσι. Από συγκρότημα που όντως έχει γράψει και για πολλά και για ναρκωτικά και το ένα και το άλλο. Και γυρνάει και λέει ότι, λοιπόν, παιδιά, αύριο θα βρίσκομαι εκεί και θα γυρίσουμε να δώσουμε τρόφιμα, να κάνουμε, να ράνουμε, να βοηθήσουμε το ένα το άλλο και όλα αυτά, ή να μιλήσουμε για, για τους κινδύνους που κρύβει. Πρέπει να γίνει αυτό. Και θεωρώ ότι πρέπει να γίνει όντως και ενεργά στο σχολείο. Και το λέω σοβαρά, ότι άμα εσείς επιθυμείτε, και πραγματικά όποιος μπορεί να επιθυμήσει, εγώ θα με ενδιέφερε, εννοείται. Για να βοηθήσουμε το κάνουμε έτσι, και ούτε για να πενευτούμε το οτιδήποτε, και βασικά χαίστηκα γιατί μπορεί να πείτε το κάνουμε, να μπορέσουμε να έρθουμε σε επαφή με μικρές ηλικίες και να τους δείξουμε ότι μαγκές δεν είναι ακριβώς έτσι όπως το νομίζω. Ναι, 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 να σημειώσω ότι η μουσική και η κουλτούρα αυτή δεν προωθεί τη βία και τα ναρκωτικά. Ναι, ναι. Όχι, δεν το προωθεί. Δεν έχει. Πώς να σου πω, ρε παιδί μου. Δεν προωθεί αυτό. Συμφωνώ. Η κουλτούρα αυτή και η μουσική αυτή, ο λόγος που είναι και τόσο πολύ. Ο κόσμος μπορεί να ταυτιστεί μαζί με όλους τους ανθρώπους που κάνουν αυτή τη μουσική και που ζουν αυτή την κουλτούρα τόσο έντονα, είναι ότι είναι η αληθινή και η σκληρή πλευρά της ζωής. Απλό αυτό είναι. Τώρα το αν η αληθινή και η σκληρή πλευρά της ζωής έχει τέτοια πράγματα. Okay. Έτσι είναι. Ζούμε σε μια κοινωνία, είτε είμαστε στην Ελλάδα, είτε είμαστε σε εξωτερικό, που έχει να κάνει με όλο αυτό το πράγμα. Οπότε, η σκληρή πλευρά της ζωής και οι αλήθειες, λοιπόν, πρέπει να λέγονται και πρέπει να δείχνονται. Τώρα, το εάν κάποιος τα παίρνει και τα βάζει αλλιώς στον τρόπο σκέψης του... Ένας ανήλικος. Ένας ανήλικος. Ναι. Και ενήλικος, μπορούσα να πω, όχι μόνο. Ναι, okay. Μπορεί να το κάνει. Okay. Είναι λοιπόν στο χέρι, λοιπόν, το αν η κοινωνία λοιπόν, που ζει ο ανήλικος και ο ενήλικος έχει βία, ναρκωτικά και. Τότε είναι, ζει στην κοινωνία που υπάρχουν ήδη αυτά. Συμφωνώ. Και να μην υπήρχε αυτή η παιδιά, μουσική. Εγώ και λέω, να μην υπήρχε αυτή η κουλτούρα. Ας μην το αναλύσουμε τόσο πολύ τώρα. Όχι, αυτό το και πλατιάσουμε. Ας το πούμε λίγο αυτό. Γιατί, ας πλατιάσουμε. Ας το πούμε λίγο αυτό. Γιατί κάποιοι το βλέπουν λίγο διαφορετικά. Η κουλτούρα και η μουσική αυτή δεν προωθεί τη βία και τα ναρκωτικά. Δεν το κάνει αυτό. Ναι, μεμονωμένα μπορεί όμως κάποια κομμάτια. Κανένα κομμάτι δεν το προωθεί. Ναι, λένε τις αλήθειες και τη σκληρή πλευρά της ζωής. Αυτό είναι. Άκου λίγο. Αν εγώ γυρίσω και σου μιλήσω για ένα κομμάτι, στο οποίο, σε όλο το κομμάτι, γυρνάω και σου λέω: α, έκανα το ένα, έκανα το άλλο, έκανα το παράλληλο, έκανα το παράλληλο. Ναι. Και είναι 5 λεπτά κομμάτι. Και στο τέλος σου λέω: Okay, τα έκανα όλα αυτά και ήταν λάθος. Ακόμα και που στο τέλος το παραδέχομαι και λέω: αυτά τα έκανα που έκανα λάθος. Όλος ο κόσμος, αν το hook, το ένα, το άλλο, το από εδώ από εκεί. Άμα προσέξεις όλα τα κομμάτια που θα πούνε γι' αυτό, αυτό λένε. Λένε. Γιατί όλος σου λέει ο άλλος ότι πουλάγα αυτό. Και τώρα κάνω αυτό. Συμφωνώ. Ζω καλύτερα τώρα παρά πριν. Πριν δεν μπορούσα να κοιμηθώ, τώρα μπορώ να κοιμηθώ. Ναι, δεν υπάρχει μια ακριβής και πλήρης ισορροπία. Περίμενε. Αυτό δεν είναι όμως. Είναι στο μυαλό αυτό από αυτόν που το παίρνει όλο αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνετε. Μα γιατί δεν έχει. Γιατί ξεφεύγουμε τώρα και είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Αυτό όμως είναι. Όχι, θέλω να πω, παιδί μου, ότι η κουλτούρα αυτή, το ξαναλέω ξανά, δεν προωθεί τη βία και τα ναρκωτικά. Δεν την προωθεί. Εντάξει, εγώ προτιμώ να μην πω. Καταλαβαίνεις. Απλά υπόνονται πράγματα τα οποία είναι real και true. Που μπορούν να τα δεστούν πάρα πολλοί κόσμος. Μπορούν να τα δεστούν έτσι. Γιατί δεν θα μιλήσει μόνο για ναρκωτικά. Θα μιλήσει για τη ζωή. Πριν λίγο λέγαμε για τον Bloody Hawk, πριν λίγο λέγαμε για τον Madcliff, πριν λέγαμε για τον Mentem. Είναι πάρα πολλά. Μιλάμε για αγάπη, μιλάμε για τρόπο ζωής, μιλάμε για συμπεριφορές ανθρώπων. Μιλάμε για πάρα πολλά πράγματα. Αυτή η κουλτούρα αυτό απλά προωθεί την αληθινή και τη σκληρή πλευρά της ζωής. Στο λέει και στο δείχνει. Άκου. Το κόνσεπτ της συγκεκριμένης εκπομπής είναι ότι είμαστε τρεις διαφορετικοί άνθρωποι, με ο καθένας με τη δικιά του κριτική σκέψη. Σίγουρα. Και τη δικιά του άποψη. Mm-hmm. Εγώ αυτό που γυρνάω και λέω, γιατί το πάω στο έμπρακτο, δεν το πάω στο θεωρητικό, το τι μπορεί να γίνει, τα καταλαβαίνω και τα αντιλαμβάνομαι αυτά που λες, mm-hmm. είναι ότι νιώθω το ηθικό χρέος. Από την άποψη για να προστατεύσω ότι αυτή η μουσική υπάρχουν, δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχουν και ράπερες και ναι. οι οποίοι. Όχι, ξεκάθαρα. Θεωρείς ότι, αλλά δεν μπορεί να είναι όλοι. Θεωρείς ότι αυτή η μουσική και το hip hop γενικότερα μπορεί, αν εσύ αντιληφθείς διαφορετικά κάποια πράγματα, να κρύβει κάποιους κινδύνους. Το δέχεσαι, ναι ή όχι. Ότι τι. Ότι αυτή η μουσική σε έναν άνθρωπο, σε κάποιον που δεν μπορεί να κατανοήσει πλήρως, mm-hmm. μπορεί να κρύβει κάποιους κινδύνους.
Να δημιουργήσει. Να... Όχι, ξέρω εγώ. Μπορεί να μην το αντιλαμβάνεται το πώς το λες και να το μεταφράσει κάπως αλλιώς. Αποκλείεται κάτι. Σε να μεταφράσει κάπως αλλιώς αυτό που λέω, ναι. Ναι, okay, όπως και ένα βιβλίο που θα διαβάσει στο σχολείο όμως. Συμφωνώ, συμφωνώ μαζί σου. Ωραία. Εγώ, επειδή μπορεί να υπάρχουν κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι, δεν θέλω. Θα ήθελα να κάνω κάτι για αυτό το πράγμα και θεωρώ. Σαν ότι... τι. Τι εννοεί σαν τι. Και σαν εκπομπή θα έκανα. Θα πήγαινα σε σχολείο που του έλεγα. Μάγκε, οκ. Okay, μπορεί να σα αρέσει αυτό και αυτό. Αλλά η ζωή δεν είναι έτσι. Αυτά τα πράγματα γίνονται γιατί είναι μια μορφή τέχνη και έκφραση του κάθε ανθρώπου. Αυτό είναι μια πλευρά τη ζωή. Δεν είναι έτσι η ζωή, φυσικά. Συμφωνώ, αλλά αυτό σου εξηγώ. Υπάρχει και αυτή η πλευρά. Ναι, συμφωνώ. Και γι' αυτό σου λέω όμως ότι ένα παιδί μπορεί να βλέπει μόνο εκείνη την πλευρά. Θα ήθελα να μπορέσω να του δείξω ότι δεν είναι αυτή η πλευρά. Η ζωή είναι αλλού. Ναι, σίγουρα. Φίλε, άκου. Για να σου το πω λίγο πιο γενικά. Να φύγουμε λίγο από το χύπικο. Αφού θέλει ο Κάστρο. Μια παρένθεση. Στο είπα και πριν. Αυτό ο οποίο μιλάει για αυτό το lifestyle που έχει βία, ναρκωτικά και αυτά, είναι κάτι που έχει ζήσει αυτό και άλλοι τόσοι. Ναι, μαζί. Οπότε αυτό όμω σου λέει, έτσι, πρόσεξε καλά, ότι αυτό θα σου πει, έζησε αυτό το lifestyle. Το άσχημο lifestyle. Ναι. Και τώρα κάνω. Τώρα καταφέρνω με την ερμηνεία μου. Καλά, δεν λένε μόνο αυτό. Γι' αυτό εγώ δεν θέλω να πλατιάσουμε, γιατί θα τον κουράσουμε. Δεν λένε μόνο αυτό. Όχι, δεν λένε μόνο αυτό. Συζητάμε πράγματα που τα έχουμε χιλιοσυζητήσει. Αυτό λέω. Μπορώ να σου πω κάτι. Να το πω λίγο πιο γενικό. Sorry που σε διακόπτω, αλλά αυτή είναι η δουλειά μου. Άκουμε να σου πω κάτι. Δεν χρειάζεται. Δεν θα κρίνω εσένα, μην το πάρει προσωπικά. Δεν χρειάζεται, αλλά πιστεύω ότι πολύ εύκολα μπορώ να σου αποδείξω ότι γενικότερα ο κόσμο μα είναι για τον Μπούτσο. Οκ. Τώρα θα το κάνεις αυτό. Ναι, γιατί να μην το κάνω. Του πω ένα επιχείρημα. Δύο. Από τη δικιά μου την άποψη. Ναι. Σου λέω δεν κατακρίνω εσένα, δεν κατακρίνω κανέναν. Ναι. Λέω την άποψή μου από το πώς βλέπω τα πράγματα. Ναι. Okay. Mm-hmm. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή μου λες, α, οκ, okay, εγώ βλέπω Next Model. Η μισή κοινωνία και η μισή Ελλάδα βλέπει Next Model. Είναι ένα θέαμα που το βλέπει πραγματικά και είναι για τον Μπούτσο. Ναι. Οι μισοί ασχολούνται και κατακρίνουν οι ίδιοι αυτό που βλέπουν. Οι άλλοι μισοί κατακρίνουν, για παράδειγμα, το Λιάγκα που κατακρίνει αυτό που βλέπει. Okay. Καλά, έτσι, αυτά είναι τα μίντια. Είμαστε μια χώρα. Αυτά κάνουν τα μίντια, ναι. Δεν κάνουν τα μίντια, έτσι είναι η κοινωνία. Και να μην υπήρχαν μίντια. Α, okay. Και να μην υπήρχαν και Instagram που θα έγραφε άλλο. Ωραία, ναι. Για πώ θα τα πει, γιατί λέμε πάλι τα ίδια και δεν είναι ωραία. Ναι, όχι, το μιλάμε πιο γενικά. Όταν με απασχολεί, το πάμε. Σου λέω, θεωρώ ότι οι Έλληνες είμαστε ως επιτοπλίστων πάρα πολύ, μια μεγάλη μερίδα, και εμένα με βάζω μέσα έτσι, σε πολλά πράγματα. Έχουμε μια κουλτούρα η οποία είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Είναι μια κακή απομίμηση της αμερικάνικης κουλτούρας. Είμαστε τρασοχώρα, ρε φίλε. Τι θες να σου πω, το έχουμε συζητήσει και αυτό άλλες φορές. Εντάξει, okay. Είμαστε η χώρα που πραγματικά ακούγαμε, έβγαζε τραγούδι ο Ταμπάκης και το γουστάραμε. Εντάξει τώρα. Οκ. Ναι, πες αυτό που θες να καταλήξεις. Δεν το γουστάραμε. Το γουστάραμε να γελάμε μαζί του. Για ποιο δεν γουστάρει να βλέπει. Και στο τσίρκο πας και να δεις τους κλόνους να χτυπιούνται μεταξύ τους, ξέρω εγώ. Εμπρό μου, οκ. Μπορεί συγκεκριμένοι άνθρωποι όμως να είχαν κάποιο διανοητικό πρόβλημα κάποιοι από αυτούς. Βαγγελή, πες αυτό που θέλετε να καταλήξεις. Γιατί έχουμε ανοίξει πολλά tabs αυτή τη στιγμή στην κουβέντα και δεν είμαστε κατανοητοί. Προσπαθώ να του εξηγήσω ότι όντως είμαστε για τον Μπούτσο, ρε φίλε. Οκ, και πού θες να καταλήξεις. Τι είναι. Ότι αυτό που το έκανα στο γενικό μπορεί να ισχύει και στο ειδικό και μπορεί πραγματικά, αν μπορούμε ο καθένας να προστατεύσει τη νέα γενιά και να κάνουμε λίγο τον κόσμο. Για μένα αυτό που έχει ουσία, φίλε, ξέρεις ποια είναι. Αλήθεια. Να γίνει σε κάθε μέρα καλύτερος άνθρωπος. Εννοείται. Να κάνεις κάτι καλό και μέρα με τη μέρα. Εννοείται. Και το παράδειγμα λοιπόν, να σου δώσω λοιπόν σε αυτό που λες, ότι πολλοί, επειδή μίλησε για την Ελλάδα και τους Έλληνες και η κουλτούρα και όλα αυτά. Ωραία λοιπόν. Ένα καλό παράδειγμα. Πιστεύω ότι και μιας που αυτή η κουλτούρα και το hip hop και όλη η φάση που γίνεται είναι στα καλύτερα αυτή τη στιγμή, πιστεύω ότι. Ένα καλό παράδειγμα δίνουν και όλοι αυτοί οι ράπερς που κάνουν ό,τι κάνουν. Ναι. Εγώ το πιστεύω ότι δίνουν και ένα καλό παράδειγμα. Μα το σέβομαι, γιατί είναι άποψη. Κάνουν entertainment, λοιπόν, διασκεδάζουν τον κόσμο και δίνουν μέσα από αυτό ένα καλό παράδειγμα. Ναι. Το πιστεύω. Συμφωνώ γενικά ότι αυτή μπορεί να είναι η σκοπή τους και το οτιδήποτε. Θεωρώ ότι πρέπει να έχει μια πιο λεπτή προσοχή στο πώς το κάνουν και στο τι κάνουν. Το πώς το κάνουν και πρέπει... το τι κάνουν όμως δεν μπορούμε να το επιβάλλουμε. Ρε, αδερφέ μου, σου λέω. Δηλαδή, ο καθένας έχει διαφορετικούς τρόπους στο να κάνει. Μα δεν είπα να στο επιβάλλω. Σου λέω ότι απλά πρέπει να γυρνάς και να δείχνεις. Απλά δεν σ' αρέσει ο τρόπος που γίνεται. Δηλαδή. Όχι, ρε.
Θέλω απλά σαν εξτρά σε όλο αυτό που κάνεις να δείχνεις και ένα πιο κοινωνικό. Να κάνεις και κάποιες πράξεις, να δείξεις την ανθρωπιά σου. Και να γίνεις ένας καλύτερος κι εσύ σαν άνθρωπος. Mm-hmm. Αυτό σου λέω. Mm-hmm. Δηλαδή, ρε φίλε, αν μπορούσαμε όλοι κάθε μέρα, την ημέρα που θα κοιμηθούμε, να έχουμε κάνει λίγο την προσωπική μας κατάσταση, τον κόσμο. Αλλά επειδή όμως. Επειδή δεν ξέρουμε τι κάνει ο καθένας στην προσωπική του ζωή, δεν μπορούμε να το λέμε αυτό με τόσο πολύ σιγουριά. Μα δεν τον κατακρίνω. Σιγουριά, δεν σου λέω. Όχι, δεν με ενδιαφέρει τι κάνει. Δεν με ενδιαφέρει αν το κάνει. Εγώ αυτό που θέλω να καταλάβει είναι ότι ας προσπαθήσει ο καθένας ατομικά να αφήνει κάθε μέρα τον κόσμο σε μια καλύτερη κατάσταση. Αυτό γυρνάει. Πολύ ωραίο αυτό. Και γι' αυτόν τον πρώτο λόγο αυτό που λέω είναι ότι εμείς θα γούσταρα πάρα πολύ να προσπαθήσουμε και εμείς να προστατεύσουμε κάποιον που ίσως μπορεί να μην αντιλαμβάνεται ότι όντως η κατάσταση μπορεί να σε οδηγήσει. Όπου μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Αυτό. Όπου μπορούμε να το κάνουμε. That's it. Okay. Αυτό. Απλά ήθελα και εγώ να πω για να μην καταλάβεις γιατί. Δεν κάποιες... ξέρω τι ήθελες. Γιατί με τον τρόπο που τα λες, αλλιώς μπορεί να το πάρουν κάποιοι. Okay. Και ήθελα να πω κι εγώ από τη δικιά μου τη μεριά. Είμαι εδώ για να σου το εξηγήσω. Θέλουν μετά από κάθε επεισόδιο που γινόταν. Γι' αυτό κι εγώ όμως είμαι εγώ εδώ. Μετά από κάθε επεισόδιο, όποιος μπορεί να διαφωνεί με αυτό που λέει, θα κάτσω ρε, με 100 άτομα, 200. Γι' αυτό κι εγώ είμαι εγώ εδώ, για να δώσω κι εγώ την πλευρά. Δικιά τη δικιά μου οπτική γωνία. Γιατί κάποιοι. Συμφωνώ. Βλέπουν, το σκέφτονται όπως το σκέφτομαι κι εγώ. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Εντάξει. Δεν ήθελα, σου λέω, μίλησα γενικά. Ναι, ναι, όχι, το καταλαβαίνω. Και... Θέλουμε να συζητήσουμε. Είμαστε για τον Μπούτσο. Κάτι περαιτέρω. Όχι, εγώ δεν ήθελα κάτι άλλο. Άμα ο Κάς δεν θέλει κάτι να ξυπνήσει πάλι από μένα και να με. Δεν, νομίζω είπε όχι, αρκετά όχι. Τέτοια ο Κάς. Έχεις κάτι άλλο έτσι. Όχι, όχι, καυτό. Όχι, απλά... Να υπονοήσεις. Όχι, όχι. Ωραία. Εντάξει, θα είναι μια πολύ όμορφη σεζόν, αδέρφια. Ναι, θα είναι θα περάσουμε πολύ πάρα πολύ ωραία, πιστεύω. Αυτό. Συγγνώμη, Κάς, αν σε έφερε. Δεν έχουμε θυχτεί ή έχουμε πειραχτεί κανείς εδώ. Απλά να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα. Αυτό, μπρο μου, εγώ αυτό έκανα. Δεν έκανα κάτι άλλο. Δεν ήθελα να. Δεν με έχει πειράξει σε κάτι. Αδερφέ μου, δεν ήθελα να δείξω ασέβεια προς κάποιον ή προς κάτι. Mm-hmm. Απλά ήθελα να ξεκαθαρίσω λίγο τη θέση μου. Mm-hmm. Να, και ναι. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, να κάνουμε έναν κόσμο καλύτερο. Α, ναι. Μπράβο. Αυτό είναι το μήνυμα που πρέπει να μείνει από το σημερινό επεισόδιο. Φυσικά. Ναι. Μην ανησυχείς. Yes, sir. Κάτι άλλο? Κάτι άλλο? Όχι. Να μιλήσω. Α, τώρα το θυμηθήκα. Πείτε κάτι. Κάτι για να γεμίσουμε το χρόνο. Πείτε κάτι για να γεμίσετε τον τηλεοπτικό χρόνο, αν μπορείτε. Θα γίνει ένα καινούριο. Δεν το έχω πει σε κανέναν αυτό. Θα φτιάξω μακαρόνια, φαντάζεσαι, και μιλάει για το τι θα φάει. Σήμερα θα μαγειρέψω. δεν το έχω πει σε εσάς. Μπορεί να το έχω πει, δεν θυμάμαι. Για πες. Για πες. Για ένα καινούριο. Μια καινούρια έτσι, ενότητα του Gold School. Oh. Ενότητα. Α, τώρα θα το μάθουμε σε αυτό. Κάτι. Γαμάει. Okay. Φαντάζεσαι να μην μας αρέσει. Εγώ θα το πω στα ίσα. Κάτι που θα είναι λίγο έτσι. Πιο έτσι σαν ειδήσεις. Εντάξει, ήθελα χρόνο. Τον έχω πάρει το χρόνο. Το χρόνο, εντάξει. Ναι, βέβαια. Αυτό, δεν σας λέει τίποτα άλλο. Ναι, θα γίνει μια φρέσκη καινούρια ενότητα στο Gold School. Πού θα το συζητήσουμε. Παρακλάδι. Θα σας αρέσει. Ξέρεις τι μου αρέσει πάρα πολύ που λέει θα γίνει, αλλά θα το συζητήσουμε. Δεν το συζητάμε πρώτα. Όχι, ρε, έτσι. Θα γίνει σίγουρα. Θα γίνει σίγουρα. Θα αποφασίσει. Εδώ γυρνάει και λέει τέρμα. Εδώ. Θα αποφασίσει ήδη αυτό. Τέλειο. Εγώ είμαι μέσα. Να σε δω. Είμαι κλειστά μάτια. Να σε δω. Θα αρέσει σε όλου. Γι' αυτό ξέρω θα γίνει. Οκ. Δεν πετάω μια ιδέα απλά έτσι. Οκ. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι στις 16 Νοεμβρίου έχει συναυλία ο Mr. Emor στο Temple. Και το έχουμε πει και άλλες φορές ότι το οτιδήποτε μπορεί να προσφέρει σε κάποιον να μπορέσει να ζήσει την εμπειρία ενός φεστιβάλ, μια συναυλία και όλα αυτά, είμαστε ανοιχτοί και προς όλους εσάς. Να διαθέσουμε 3 διπλές προσκλήσεις. Με το που τελειώσει η εκπομπή θα υπάρξει μια σχετική ανάρτηση στο Instagram, όπου θα μπορέσετε να συμμετάσχετε για να πάτε στην συναυλία του. Αυτό ήθελα να πω. Τέλεια. Πώς φάνηκε. Τέλειο. Ωραία. Στις 17 Οκτωβρίου. Όχι, μην αρχίσεις και λες. Είναι hip hop συναυλία. Μπορεί να μην είναι και. Να μην ήταν συναυλία, να ήταν κάποιο πάρτι, το οτιδήποτε. Απλά εφόσον δίνουμε την δυνατότητα στο κοινό να μπορέσει να συμμετάσχει σε ένα διαγωνισμό και να πάει. Mm-hmm. Γιατί να μην ζήσει αυτή την εμπειρία. Το αγαπημένο μας κοινό που το αγαπάμε. Αμέ.
Δεν τους ξέρουμε, Θεοδωρά, δεν το αγαπάμε. Τι καλά, το θυμάσαι αυτό με τον Εστική. Δεν σας αγαπάει, δεν σας γνωρίζει. Είναι φυσικό. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτό ήθελα να πω. Ναι. Κάτι άλλο? Όχι. Okay. Ήταν ένα πολύ αόριστο, γενικό και πάρα αυτά περιεκτικό επεισοδιάκι. Ήτανε τρέιλερ. Ένα τρέιλερ. Για το τι θα γίνει. Τι θα, πει, ναι, τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Αυτή τη σεζόν. Θα είμαστε έτσι ακριβώς οργανωμένοι. Και, θα και πιο πολλά πράγματα. Να σας πω. και τέτοια. Okay. Να σας πω λίγο. Δεν θα είμαστε άνετες αυτές τις καρέκλες. Καλά, μπορεί να μην είναι αυτές, αλλά εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας για αυτό το πρώτο επεισόδιο, θα έλεγε κανείς. Οκ, ναι. Introduction για την καινούρια σεζόν. Ναι. Αυτό. Θα προσπαθήσουμε να γίνουμε καλύτεροι. Εσείς και εμείς προσπαθήστε να γίνετε καλύτεροι σαν άνθρωποι. Καλή συνέχεια. Πολύ κήρυγμα το είχα γίνει τώρα έτσι. Πολύ. Γιατί είσαι πολύ κήρυγμα. Έχεις... Τίποτα, απλά λέω αλήθειες. Αλήθεια λέω. IVG. Λοιπόν, τέλος πάντων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Gold School Podcast. Φιλιά, τα πάμε. Γεια. Subscribe, bla bla bla. Subscribe, bla bla bla. No stress on the dance floor. You'll get your ass kicked just like you asked for it. Don't tell me me and my niggas didn't do shit. Didn't do shit. Didn't do shit. Didn't do shit. No stress on the dance floor. You'll get your Illuminati.